Κομμάτια μήλου λίγο πιο χοντρά, γιατί είναι ωραία να τα νιώθεις μέσα στη συνταγή. Η συνταγή αυτή είναι χωρίς ζάχαρη. Το μόνο που χρησιμοποιεί σε γλυκαντική ουσία είναι το μέλι. Θα βάλω ολόκληρο το κισεδάκι με το γιαούρτι. Το γιαούρτι με τη σόδα άφησε αρκετά. Μοιάζει με μους αυτή τη στιγμή. Ξεκίνησα το κέικ και έβαλα και τις ταφίδες να μουλιάσουν λιγάκι. Αυτό το μπολ είναι σχεδόν γεμάτο με το μείγμα. Και αυτό το μπολ είναι σχεδόν γεμάτο με το μήλο. Δεν ξέρω πώς θα το ανακατέψω. Συγγνώμη, αλλά δεν έχει καμία δουλειά να φαίνεται τόσο νόστιμο. Wow. Νομίζω ότι ήδη έχει γίνει το αγαπημένο μου κέικ.
Καταρχάς, περιττό να πω το πόσο τέλεια μυρίζει όλο το σπίτι. Αυτό το κέικ έχει φουσκώσει πάρα πολύ και σκουραίνει αρκετά από έξω. Πιστεύω ότι είναι λόγω και της κανέλας και του μελιού. Αλλά μυρίζει τέλεια. Θα το αφήσω λιγάκι να κρυώσει μέχρι να το κόψω και να το φάμε. Τις τελευταίες μέρες έχει αρκετό κρύο και παρήγγειλα για τα γατάκια κάτι αυτοθερμαινόμενα χαλάκια. Μαζί βέβαια πήρα και κάτι για μας. Αυτή είναι μια μικρή βαφιέρα. Κάνει καρδούλες. Είναι πάρα πολύ μικρό. Πιο μικρό από ό,τι περίμενα. Αυτό εδώ πέρα πήρα και τα γατιά. Ωραίο. Κάνει έναν ήχο μέσα, ελπίζω να κάτσουνε. Αλλά φαίνεται τόσο ζεστούλη. Και κοίτα. Για μπέργκερ. Για βαφιέρα. Βαφιέρα. Είναι όσο η παλά μου. Σου πήρε ένα δώρο. Σου πήρε ένα δωράκι. Εντάξει, δεν θα σε ενοχλήσω. Δεν θα σε ενοχλήσω. Είναι λίγο μεγάλο εδώ πέρα, ελπίζω να κάτσει. Μαξιλαράκι της. Τώρα λείπει, οπότε θα περιμένουμε να δούμε. Ωραίο. Ωραία συνταγή. Να πω την αλήθεια, επειδή αυτή η βαφιέρα έκανε μόνο 8 ευρώ και είναι το μέγεθός της όσο η παλάμη μου, πίστευα ότι δεν θα έφτιαχνε καλά τις βάφλες. Αλλά τελικά είναι πάρα πολύ γλυκούλες.
χρησιμοποιήσω ένα καινούριο προϊόν που είναι φυστικό βούτυρο με κανέλα και χουρμά. Δεν έχει πρόσθετη ζάχαρη, οπότε πρέπει να είναι πολύ υγιεινό. Έχει πολύ ρευστή υφή. Μόνο. Τέλειο. Και άλλα δύο πανεμία. Από το πέρσι μην τίποτα. Και έχω τόσα πολλά φύλλα. Έχουν γίνει αυτά. Να τραβήξω. Α, το κόψα. Παιδιά, δεν... Θέλω να φτιάξω μια τυρόπιτα με κόντοτς που έχω δει και την έχω λιγουρευτεί εδώ και πολύ καιρό. Σε σχέση με την κλασική τυρόπιτα θα έχει πολύ περισσότερη πρωτεΐνη.
ξεχάσω μία κουταλιά της σούπας λάδι. Γκίτσες! Αυτά είναι μπροκολάκια από το περιβόλι μας. Πάρα πολύ πράσινα. Νομίζω ότι είναι έτοιμη, θα την αφήσω λιγάκι τώρα στην άκρη να κρυώσει. Και αυτό εδώ πέρα είναι το φρέσκο κρεμμυδάκι που έκοψα εγώ.
Συγγνώμη, Να φάτε την τυρόπιτα πρώτα που είναι ζεστή. Ωραία. Έχει πολύ πρωτεΐνη γιατί είναι με cottage. Πολύ καλή, Ευχαριστώ. Πρέπει που έκανα ποδήλατο. Και είμαι λίγο να δοκιμάσω αυτό εδώ το γκουάβα. Παράγεται στο Μεξικό από το 1950. Πάντα ήθελα να το δοκιμάσω, οπότε. Το χρώμα του πιστεύω θα είναι νόστιμο. Ωραίο. Πολύ έξυπνο, πολύ ωραία αυτή η τυρόπιτα. Ευχαριστώ. Είναι μπρόκολο από το περιβόλι. Πολύ ωραίο, Ωραίο. Έσκασα. Πάμε, το έχεις.